την τρίτη μέρα του Πάσχα προς τιμήν του Άη Γιάννη του Γαλιλαίου, που σήμερα αποκαλούν Άη Γιάννη Χορευταρά. Τη λαμπρή καμάρα, μια μοναδική μορφή τράτας. Ας απολαύσουμε τώρα τους μαθητές του 3ου Δημοτικού, του 5ου Δημοτικού, με την επιμέλεια του καθηγητή τους Τάκη Απόστολου.
Την εκδήλωσή μας τιμούν με την παρουσία τους η κυρία Ειρήνη Μουστάκη, Δημοτικός Σύμβουλος, και η κυρία Ζωή Κυριακούλη, Πρόεδρος της πρώτης Δημοτικής Κοινότητας. Συνεχίζουμε λοιπόν. Οι μαθητές του 1ου Δημοτικού, με τη βοήθεια των δασκάλων τους, Λίκοβιτς Μαρία και Αγγελική Κουλούση, παρουσιάζουν Σμύρνη από το όνειρο στον εφιάλτη.